Και να σας ευχαριστήσω που είστε σήμερα εδώ, σε αυτό το όμορφο και ζεστό χώρο του φίλου μας του Νίκου Δρόλα και του Στάθη. Όλους λοιπόν εσάς, φίλους, συνεργάτες, πολίτες και ιδιαίτερα που βλέπω το φίλο του Σάββατο Γενοσπύρο, θεωρώ ότι είναι και συμβολική παρουσία του εδώ πέρα σήμερα. Ξεκινάμε αυτόν τον αγώνα που κάνουμε από την Άμφισσα, από την πρωτεύουσα του νομού μας και την έδρα του καινούριου Δήμου Δελφών. Και ξεκινάμε έναν αγώνα δύσκολο, μπορώ να πω, αλλά καθαρό και όμορφο. Είναι ένας αγώνας δύσκολος, διότι είναι και οι περιστάσεις δύσκολες και οι άλλες πλευρές εξίσου δύσκολες περιπτώσεις είναι. Ξέρετε, για μας τους αδέσμευτους που δεν έχουμε το χρήσμα, αυτή η περίοδος μέχρι την κατάρτιση των συνδυασμών είναι πιο δύσκολη. Για μας τα εύκολα θα αρχίσουν μετά, όταν θα κατατεθούν οι συνδυασμοί. Επομένως, λοιπόν, σε ένα τέτοιο αγώνα, έτσι τον βλέπουμε εμείς στον αγώνα δικό μας, ο οποίος όμως αγώνας είναι και ένας αγώνας καθαρός. Και λέμε καθαρός αγώνας, γιατί αυτό θα είναι και το σύνθημά μας και προεκλογικά στις ομιλίες μας, αλλά και στη θητεία μας ως Δημοτική Αρχή. Διότι σήμερα πάρα πολλά πράγματα, πάρα πολλές υποθέσεις δεν γίνονται ούτε με διαφάνεια, ούτε όπως θα έπρεπε να γίνουν και όπως θα ήθελαν οι πολίτες να γίνουν. Γι' αυτό ο αγώνας μας λοιπόν, εκτός από καθαρός, είναι και ένας αγώνας δίκαιος, διότι και η δικαιοσύνη είναι αυτό που ζητάνε οι πολίτες, με την έννοια της ίσης μεταχείρισης απέναντί τους, από εμάς τους αυτοδιοικητικούς, αλλά και από οποιοδήποτε ασκεί εξουσία. Διότι έχουμε πολλούς λόγους που μας δίνει αυτό το δικαίωμα να το επικαλούμεθα αυτό και να το λέμε. Και αισθανόμαστε μεγάλη διαφορά, χωρίς φυσικά κανείς από εμάς να έχει αποποιηθεί οποιασδήποτε ιδέες ή αρχές του ή κομματικές του προτιμήσεις, αλλά αυτό που εμείς αυτή τη φορά κάνουμε το θεωρούμε κάτι παραπάνω από μια φυσική δραστηριότητα ή προσπάθεια, διότι όπως σας είπα και πριν, οι δυσκολίες είναι αρκετές. Όμως, είναι και όμορφες. Αυτός ο αγώνας είναι και όμορφος, διότι όλες αυτές οι δυσκολίες που γενικά σας είπα και που ειδικότερα δεν υπάρχει ιδιαίτερος λόγος να αναφερθώ, κάθε φορά όμως που τις ξεπερνάμε, αυτά τα εμπόδια, είτε είναι τριπλοποδιές, είτε οπωσδήποτε άλλο μπορεί να χαρακτηριστούν, μας δίνουν ακόμη μεγαλύτερη δύναμη για να φτάσουμε στο τέλος και μάλιστα να φτάσουμε όπως εμείς θέλουμε. Ένας ακόμα λόγος που αισθανόμαστε όπως αισθανόμαστε και αισθανόμαστε πολύ δυνατοί γι' αυτό, είναι διότι σε εκείνους που έχουμε να λογοδοτήσουμε είσαστε μόνο εσείς. Για ό,τι προκύπτει και για ό,τι θα προκύψει, δεν θα λογοδοτήσουμε σε κανένα κόμμα και σε κανέναν χρηματοδότη. Επομένως, διαφορετικά από οποιοδήποτε άλλον θα μπορούμε να διεκδικήσουμε ό,τι εσείς επιλέξετε, ό,τι εσείς μας πείτε, διότι εμείς δεν πρόκειται να πάρουμε απάντηση ότι μη μας ζητάς και πολλά, πήρες το χρήσμα, θα δούμε τι θα κάνουμε με τους δημότες σου. Επομένως για μας αυτό είναι μια μεγάλη κατάκτηση. Τώρα αυτόν τον αγώνα που δίνουμε, γιατί τον δίνουμε, ποια είναι τα κίνητρά μας? Είναι η εξουσία, είναι η ηγεμονία, είναι η καρέκλα, είναι οι απολαβές που θα έχουμε από αυτές τις υπηρεσίες, είναι η αγάπη για τον τόπο μας, είναι όλα αυτά μαζί? Εμείς σας διαβεβαιώνουμε ότι από όλα αυτά
είναι μόνο το τελευταίο. Είναι η αγάπη για τον τόπο μας. Δεν είναι όλα τα άλλα. Τουλάχιστον προσωπικά και τα έχουμε κατά κάποιο τρόπο ξεπεράσει, αλλά και θα μπορούσαμε και να τα είχαμε με πολύ πιο εύκολο τρόπο. Ο τόπος μας λοιπόν είναι το κίνητρό μας. Ο τόπος μας είναι η προτεραιότητά μας. Και όποιες προτάσεις έχουμε, θα τις έχουμε για τον τόπο μας. Δεν θα τις έχουμε ούτε για το μνημόνιο, ούτε για τους Κινέζους, ούτε για τη Μέρκελ, ούτε για κανέναν άλλον. Όχι ότι δεν μας αφορούν και δεν μας ενδιαφέρουν, αλλά αυτά είναι θέματα για τα οποία θα πρέπει να ασχοληθούν οι βουλευτές, το Κοινοβούλιο, η κυβέρνηση. Αυτές οι εκλογές είναι εκλογές της αυτοδιοίκησης, είναι εκλογές για τους πολίτες, για τους τοπικούς τους άρχοντες και κατά την άποψή μας δεν είναι δημοσκόπηση και δημοψήφισμα για κανέναν. Αν τα κόμματα ήθελαν να κάνουν εκλογές, θα τις είχαν κάνει, αλλά κανείς δεν τις θέλει για λόγους αυτονόητους. Τι θα κάνουμε λοιπόν εμείς με τον Καλλικράτη, πώς θα αυτοδιοικηθούμε. Το πρώτο που έχουμε να κάνουμε είναι να εξοικειωθούμε με τον Καλλικράτη και να προσαρμοστούμε σε όποιες δυσκολίες θα αντιμετωπίσουμε σε αυτή τη δύσκολη και μεταβατική περίοδο, διότι τα προβλήματα των Δήμων που συνενώθηκαν είναι διαφορετικά για τον καθένα και οπωσδήποτε αυτή η πολυπλοκότητα θα δημιουργήσει και στους δημοτικούς άρχοντες κάποια προβλήματα, τουλάχιστον μέχρι να προσαρμοστούν και μέχρι και οι υπηρεσίες να βρουν τον δρόμο τους. Και όλα αυτά βέβαια σε συνδυασμό με τη βαθιά οικονομική κρίση που περνάμε και γενικότερα με την κοινωνική κρίση που υπάρχει και με τις όποιες παθογένειες χαρακτηρίζουν σήμερα το διοικητικό μας σύστημα. Διότι μέχρι σήμερα υπήρξε και θα προσπαθήσουμε τουλάχιστον η φιλοσοφία αλλά και οι αρχές του Καλλικράτη αυτές είναι να μην υπάρχουν αυτές οι μέχρι σήμερα συναρμοδιότητες, να λείψουν αυτές οι ελλείψεις που υπάρχουν και στις υποδομές και στην τεχνογνωσία και στο ανθρώπινο δυναμικό. Ο Καλλικράτης, όπως και όλοι λίγος πολύ θα είχατε αντιληφθεί μέχρι σήμερα, δημιούργησε πάρα πολλές συζητήσεις, εντάσεις στις τοπικές κοινωνίες, στα δημοτικά συμβούλια, στις τοπικές οργανώσεις Δήμων Κοινοτήτων, στην Κεντρική Ένωση Δήμων Κοινοτήτων, ακόμα και στην κυβέρνηση. Και λογικό είναι κάθε τέτοια μεγάλη μεταρρύθμιση να έχει αυτά τα επακόλουθα, διότι μεταρρυθμίσεις δεν γίνονται συχνά. Προσωπικά και όταν αυτή η μεταρρύθμιση ονομαζόταν Καποδίστριας και τώρα που ονομάζεται Καλλικράτης, προσωπικά ήμουν υπέρ της μεταρρύθμισης και νομίζω και η συντριπτική πλειοψηφία από όλους σας, διότι πραγματικά έγιναν πάρα πολλά προβλήματα τα οποία μέχρι σήμερα οι Δήμοι όπως ήταν, με τις δυνατότητες που είχαν, δεν μπορούσαν να τα λύσουν. Όμως, έτσι βιαστικά όπως έγινε, δημιουργήθηκαν λάθη σοβαρά, όπως είναι να δημιουργηθεί και με τον Καποδίστρια το 1998. Έτσι δημιουργήθηκαν και σήμερα. Λάθη τα οποία έχουν δώσει το δικαίωμα να αισθάνονται πάρα πολλές τοπικές κοινωνίες ή δήμοι, είτε αδικημένοι, είτε ότι θα μπορούσε με κάποιον άλλο τρόπο να λειτουργήσει καλύτερα αυτή η μεταρρύθμιση. Το ίδιο συνέβη και στην ιδέα που πίστευε ότι και δικαιολογημένα, το λέω ακόμα, θα μπορούσε να ήταν από μόνη της μαζί με κάποιους άλλους δήμους ένας ξεχωριστός δήμος, γιατί είχε τις προϋποθέσεις. Το ίδιο αδικημένοι μπορούν να αισθάνονται και οι ορεινοί δήμοι, διότι με το κριτήριο της ορεινότητας που είχαν δεν είναι σήμερα μόνοι τους. Το ίδιο μπορεί να αισθάνονται και η Άμφισσα, που είναι μοναδική πρωτεύουσα στην Ελλάδα που έχει χάσει το όνομά της. Όμως, όπως και να έχει το θέμα, και όσο